Καλημέρα και καλή χρονιά. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για ένα φλέγον ζήτημα που αντιμετωπίζει και ο νομός Κοζάνης αλλά και όλη η χώρα όσον αφορά τις ελλείψεις φαρμάκων. Οι ελλείψεις αυτή τη στιγμή έχουν χτυπήσει κόκκινο. Υπάρχουν πάνω από 200 σκευάσματα που θεωρούνται ελλειπτικά και έχουν γίνει κινήσεις από το Υπουργείο Υγείας και από τον Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο έτσι ώστε να αντιμετωπιστεί η κατάσταση. Αυτή τη στιγμή εμφανίζονται πάρα πολλές ελλείψεις σε αντιπυρετικά, αντιβυχικά, αντιβιώσεις, γεγονός που οφείλεται και στην αυξημένη ζήτηση λόγω έξαρσης των ιώσεων της γρίπης, του κορονοϊού. Είναι ένα κοκτέιλ που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή, το οποίο έχει επιδεινώσει την κατάσταση των ελλείψεων. Ωστόσο, θεωρούμε ότι η κατάσταση και ελπίζουμε θα ομαλοποιηθεί προς τα τέλη του μήνα. Θα έχουν ανοίξει εταιρείες οι οποίες ήταν κλειστά κατά τη διάρκεια των εορτών και θα επανέλθει η εφοδιαστική αλυσίδα στον κανονικό της ρυθμό. Οπότε δεν πρόκειται για έλλειψη πρώτων υλών, που λέμε. Η έλλειψη πρώτων υλών είναι δεδομένη, γιατί οι πρώτες ύλες παρακεταμόλης και αμοξικυλίνης έρχονται από Ινδία και Κίνα. Υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη στις πρώτες ύλες αλλά και στα υλικά συσκευασίας. Ωστόσο, οι ποσότητες που έρχονται αυτή τη στιγμή κατευθύνονται προς τη Βόρεια Ευρώπη, γιατί εκεί υπάρχει έξαρση γρίπης αυτή τη στιγμή. Εμείς περιμένουμε ότι η έξαρση, η κορύφωση της γρίπης θα γίνει προς τα τέλη του μήνα. Επομένως, θεωρούμε ότι μέχρι τότε θα έχει προλάβει η αγορά να διορθώσει και να μην αντιμετωπίζουμε τις τραγικές αυτή τη στιγμή και για τον φαρμακοποιό και για τον ασθενή και για τον γιατρό ελλείψεις των απαραίτητων φαρμάκων. Όσον αφορά ένα πολύ σημαντικό μέτρο που έλαβε το Υπουργείο Υγείας είναι η χρησιμοποίηση περισσότερων γενοσίμων φαρμάκων και καλούμε τον κόσμο να έχει εμπιστοσύνη και στο φαρμακοποιό και στο γιατρό του έτσι ώστε όταν η δραστική ουσία σε ένα συγκεκριμένο σκεύασμα υπάρχει διαθέσιμο σε ένα άλλο με άλλη εμπορική ονομασία να το επιλέγει και να το χρησιμοποιεί άφοβα για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την ασθένειά του χωρίς να ψάχνει το φάρμακό του από φαρμακείο σε φαρμακείο. Κάτι άλλο που θέλω να συμπληρώσω. Θέλω να συμπληρώσω ότι επειδή όπως είπαμε προηγουμένως η έξαρση της γρίπης στην Ελλάδα αναμένεται προς τα τέλη του Ιανουαρίου, υπάρχει ακόμα ο χρόνος για να προλάβει να γίνει η ανοσοποίηση. Επομένως, όσος κόσμος που ανήκει σε ευάλωτες ομάδες δεν έχει εμβολιαστεί, καλούμε αυτούς τους πολίτες να έρθουν στα φαρμακεία μας και με μια πολύ απλή, εύκολη διαδικασία να παραλάβουν το αντιγρυπικό τους εμβόλιο και να διενεργηθεί και ο εμβολιασμός μέσα στα φαρμακεία από το φαρμακοποιό τους.